Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Η συγκυρία αλλά και η περίοδος που διανύουμε χαρακτηρίζονται από ρευστότητα, ανησυχία και αβεβαιότητα. Οι επιπτώσεις από τον πόλεμο στην Ουκρανία έχουν επιδεινώσει τα δεδομένα στον τομέα της ενέργειας σε παγκόσμια κλίμακα, γεγονός που οδηγεί σε ανατιμήσεις και προβλήματα στην εφοδιαστική αλυσίδα. Μετά την πανδημία είμαστε αντιμέτωποι με μια ακόμα δοκιμασία. Μέσα σε αυτό το δυσμενές περιβάλλον, οι δυνάμεις του λαϊκισμού και των άκρων αναζητούν την ευκαιρία για να έρθουν στο προσκήνιο. Έχουμε βιώσει ως χώρα πού μπορεί να οδηγήσει ο λαϊκισμός που επενδύει σε εύκολες λύσεις, στα fake news, στην εύλογη ανησυχία ή και στην οργή πολλές φορές των πολιτών. Είδαμε και διαπιστώσαμε ότι ο λαϊκισμός όχι μόνο δεν οδηγεί πουθενά, αλλά αντίθετα οδηγεί σε χειρότερες συνθήκες και καταστάσεις. Κοινή συνείδηση και αντίληψη όλων όσων σκέφτονται ορθολογικά είναι ότι η χώρα και η ελληνική κοινωνία πρέπει να βγουν όρθιες από αυτή την κρίση. Το νομοσχέδιο που συζητάμε σήμερα, αλλά και οι νέες θεσμικές πρωτοβουλίες της κυβέρνησης που εκδηλώθηκαν με την κατάθεση των δύο τροπολογιών του Υπουργείου Οικονομικών, αντιμετωπίζουν τα προβλήματα του σήμερα και τις προκλήσεις του αύριο. Η ενσωμάτωση των 7 ευρωπαϊκών οδηγιών που περιέχονται στο κύριο μέρος του νομοσχεδίου έχουν ως στόχο να διασφαλίσουν την εύρυθμη λειτουργία του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Να επιβάλλουν κανόνες διαφάνειας και ελέγχου, διασφαλίζοντας με αυτόν τον τρόπο την ασφάλεια και την προστασία των επενδυτών σε χρηματοοικονομικά προϊόντα αλλά και των επιχειρήσεων. Ταυτόχρονα, οι τροπολογίες του Υπουργείου Οικονομικών στοχεύουν στη στήριξη πολιτών και ευάλωτων κοινωνικών και επαγγελματικών ομάδων, ενώ περιέχουν και μέτρα φορολογικής ελάφρυνσης. Άλλωστε, αυτή η κυβέρνηση από την πρώτη μέρα της ηττίας της, αλλά και στο διάστημα κορύφωσης της κρίσης της πανδημίας, στήριξε την πραγματική οικονομία, στήριξε τις επιχειρήσεις και τους φορολογούμενους πολίτες με μειώσεις φόρων εκτός από τα μέτρα παροχής ταυτότητας. Ο συμπληρωματικός προϋπολογισμός που κατατέθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών αυξάνει τις πιστώσεις του κρατικού προϋπολογισμού κατά 2 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ αυξάνονται και οι πιστώσεις του συγχρηματοδοτούμενου σκέλους του προϋπολογισμού δημοσίων επενδύσεων κατά επιπλέον 600 εκατομμυρίων ευρώ. Έχουμε ένα σύνολο πόρων συνολικού ύψους 2,6 δισεκατομμυρίων ευρώ που θα χρησιμοποιηθούν για να στηριχθούν αυτοί που πραγματικά έχουν ανάγκη. Ήδη την επόμενη εβδομάδα θα δοθούν 500 εκατομμύρια ευρώ για την επιταγή ακρίβειας που αποτελεί ένα μέτρο στήριξης για 670.000 νοικοκυριά. Θα ακολουθήσει η στοχευμένη εξειδίκευση μέτρων στήριξης με το υπόλοιπο διαθέσιμο ποσό των 2,1 δισεκατομμυρίου ευρώ που θα ανακοινωθούν το επόμενο διάστημα. Είναι όμως δεδομένο ότι θα καλύψουν το υψηλό κόστος κατανάλωσης ενέργειας για νοικοκυριά και επιχειρήσεις, ενώ θα υπάρξουν και μέτρα στήριξης του πρωτογενούς τομέα. Θεωρώ ότι τα μέτρα αυτά είναι επιβεβλημένα από τη στιγμή που σε παγκόσμιο επίπεδο δημιουργούνται ανησυχίες και συνθήκες εκδήλωσης μιας επιστημικής κρίσης. Μπορεί στο ενεργειακό επίπεδο το πρόβλημα να μην είναι εθνικό, αλλά διεθνές. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι μπορούμε να διαμορφώσουμε τώρα σε αυτή τη συγκυρία και εγκαίρως τις προϋποθέσεις για την διατροφική ασφάλεια της χώρας. Ουσιαστικά όμως μέτρα στήριξης, ειδικά για επαγγελματικές ομάδες που δραστηριοποιούνται στον πρωτογενή τομέα, είναι η απαλλαγή των αγροτών του κανονικού καθεστώτος ΦΠΑ και των αλλιέων της παράκτειας αλληλείας από την υποχρέωση καταβολής του τέλους επιδεύματος. Οι δύο αυτές κατηγορίες είχαν απαλλαχθεί και ορθώς από την καταβολή του τέλους επιδεύματος και τα δύο προηγούμενα χρόνια, προκειμένου να αντιμετωπιστούν οι επιπτώσεις της πανδημίας στην επαγγελματική τους δραστηριότητα. Μέτρο ορθολογισμού αλλά και οικονομικής ελάφρυνσης των πολιτών είναι και η ρύθμιση με την οποία δίνεται η δυνατότητα στους πολίτες να καταβάλουν αναλογικά τέλη κυκλοφορίας ανά μήνα και ανάλογα με το χρονικό διάστημα που θέτουν σε κυκλοφορία το όχημά τους. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλω να σταθώ ιδιαίτερα στο άρθρο 6 της τροπολογίας με γενικό αριθμό 1270 και ειδικό αριθμό 188 που κατατέθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών. Αναφέρομαι στη ρύθμιση
που επιλύει το ζήτημα της παραχώρησης κατά χρήση ή κατά κυριότητα δημοσίων κτημάτων που υπάγονται στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Οικονομικών σε δημόσιους φορείς και δημόσιες αρχές. Μέχρι σήμερα υπήρχε το εξής παράδοξο. Μπορούσαν να παραχωρηθούν κατά κυριότητα ακίνητα του δημοσίου σε ιδρύματα και οργανισμούς ή σωματεία κοινής ωφελίας, καθώς και σε οργανισμούς πρώτου και δευτέρου βαθμού αυτοδιοίκησης. Αλλά δεν υπήρχε πρόβλεψη στο θεσμικό πλαίσιο για την παραχώρηση ενός ακινήτου από ένα Υπουργείο σε άλλο Υπουργείο, προκειμένου να καλυφθούν ανάγκες που σχετίζονται με το δημόσιο συμφέρον, και αυτό ήταν μεγάλο πρόβλημα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα το νέο αρχαιολογικό μουσείο που θέλουμε να αναγείρουμε στη Λευκάδα. Υπουργός Πολιτισμού, κυρία Λίνα Μενδώνη, σε επίσκεψή της στη Λευκάδα, δεσμεύτηκε ότι αν βρίσκαμε οικόπεδο, το Υπουργείο θα αναλάβανε τη μελέτη και την κατασκευή του. Πράγματι, βρήκαμε ένα εξαιρετικό οικόπεδο στο παραλιακό μέτωπο της πόλης Λευκάδας που ανήκει στο ελληνικό δημόσιο. Έπρεπε λοιπόν να παραχωρηθεί το συγκεκριμένο ακίνητο από το Υπουργείο Οικονομικών προς το Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά αυτό δεν μπορούσε να γίνει αφού δεν υπήρχε το θεσμικό πλαίσιο. Για το θέμα κατέθεσα μάλιστα συγκεκριμένη επιστολή στο Υπουργείο Οικονομικών, την οποία θα καταθέσω στα πρακτικά. Και θέλω να ευχαριστήσω θερμά την Υπουργού Πολιτισμού, την κυρία Μενδώνη, και ιδιαίτερα τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκούρα, αλλά και τον Υφυπουργό, τον κύριο Βεζιρόπουλο, διότι έσκυψαν πάνω από το πρόβλημα και έδωσαν μια λύση που θα ωφελήσει τη Λευκάδα, αλλά και τους Λευκαδίτες. Με την ψήφιση της συγκεκριμένης ρύθμισης, ανοίγει ο δρόμος για την παραχώρηση από το Υπουργείο Οικονομικών του συγκεκριμένου ακινήτου στο παραλιακό μέτωπο της Λευκάδας, προκειμένου να αποκτήσει η Λευκάδα ένα νέο και σύγχρονο αρχαιολογικό μουσείο. Και σύντομα θα επιδιώξουμε και μια ακόμη παραχώρηση. Ένα λεπτό, κυρία Πρόεδρε. Και σύντομα θα επιδιώξουμε και μια ακόμη παραχώρηση, αυτή τη φορά νοστηρίου από το Υπουργείο Οικονομικών στο Υπουργείο Παιδείας, για να στεγάσουμε το ιστορικό αρχείο Λευκάδας. Πρόκειται για το τρίτο πληρέστερο αρχείο στην Ελλάδα, με αρχεία που φτάνουν πίσω στο 14ο αιώνα, που σήμερα στεγάζεται σε ένα εντελώς ακατάλληλο οίκημα. Χρειάζεται επομένως να μεταστεγαστεί σε ένα μεγαλύτερο κτίριο στο ιστορικό παλιό γυμνάσιο Λευκάδας, όπου θα φυλαχθεί με ασφάλεια, αλλά και θα μπορέσουμε μέρος του να το αξιοποιήσουμε και να εκθέσουμε αυτόν τον μοναδικό πλούτο του ιστορικού αρχείου Λευκάδας στο κοινό. Και δεν ξέρω τι είχε υπόψη της η συνάδελφος από το κοινό, η κυρία Αντωνίου, στην ομιλία της όταν χαρακτήριζε τη διάταξη φωτογραφική. Είμαι βέβαιος ότι όπως στη Λευκάδα έχουμε αμέσως δύο περιπτώσεις, έτσι και άλλοι συνάδελφοι βουλευτές σε όλη την Ελλάδα θα έχουν ανάλογες ανάγκες. Μιλάμε για μια διάταξη που εν δυνάμει θα ωφελήσει πολλές περιοχές σε όλη τη χώρα και θα ανοίξει το δρόμο ώστε οι τοπικές κοινωνίες να υλοποιήσουν έργα που θα τους ωφελήσουν. Και νομίζω ότι αυτό μόνο καλό μπορεί να είναι, και ευχαριστώ για μια ακόμη φορά τους υπουργούς που έσκυψαν πάνω στο πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε συνάδελφε. Και το λόγο έχει τώρα ο κύριος Καπάτος εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας.